Την πρώτη φορά που γέλασες, ήσουν κάπως έτσι. Την πρώτη φορά που γέλασες. Την πρώτη φορά που ερωτεύτηκες, Φούσκωσες μπαλόνια και τα πέταξες στον πρώτη φορά ουρανό. που ερωτεύτηκες. Την πρώτη φορά που έκλαψες, η μητέρα σου σε πήρε αγκαλιά και σου έδειξε πώς είναι να περπατάς με τα χέρια. Την πρώτη φορά που έκλαψες. Μετά περπάτησες. Τι όμορφα που ήταν τότε. Έκανες κύκλους. Έπεφτες. Δεν υπήρχε φόβος. Δεν υπήρχε πόνος αρκετός για να σε σταματήσει. Ύστερα ήρθε εκείνη, σαν καλοκαίρι. Θυμάσαι το άρωμά της, το άγγιγμά της, ακόμα και τη φωνή της. Στην πορεία ξέχασες πώς την έλεγαν. Ύστερα ήρθαν κι άλλοι. Τους αγάπησες. Τους μίσησες. Τους φρόντισες. Πάντα όμως στο μυαλό σου ήταν αυτή. Αυτή η χωρίς όνομα. Το πρώτο σου σπίτι. Όμορφο, φωτεινό, γεμάτο λουλούδια. Έτσι το ήθελες. Ο κήπος του με μεγάλα δέντρα και ένα τεράστιο φράχτη να σε προσέχει. Οι τύχοι 4 και εσύ ο πιστός του σύντροφος. Έτσι πέρασαν 18 χρόνια. 18 χρόνια γιατί δεν είχες άλλη επιλογή. Μετά ο δρόμος. Ένας τεράστιος ανοιχτός δρόμος. Στρωμένος για τα όνειρά σου. Ο ίδιος ονειρευτής και ονειρευόμενος. Μπροστά σου η μεγάλη πόλη. Με την άριστη αρχιτεκτονική, τους ανθρώπους με τις μεγάλες προσδοκίες και την αγάπη. Νίκη ένα όμορφο σπίτι. Το ίδιο ζεστό με αυτό το παιδικό σου χρόνο. Τα έπιπλα αγορασμένα αλλά όλα και λίγα. Μια καρέκλα κόκκινη και ένας τεράστιος διάδρομος για να μην εγκλωβίζεσαι στη μοναξιά σου. Έμαθες να ξεγελάς τις ανάγκες σου. Να αγωνίζεσαι για την επιθυμία που γεννάει η αγέλη. Για ένα παιχνίδι της μάζας. Για ένα παιχνίδι της μάζας. Που αργότερα θα καταλάβαινες ότι δεν έχει κανόνες. Τα μάτια σου που έλαβαν. Που θόλωσαν στην πορεία. Μεγάλωσες. Ήθελες πλέον ιδέες. Έψαξες τις αγορές. Τους χρωματιστούς τοίχους που έμοιαζαν με τις εικόνες της φαντασίας σου. Διάβασες, βρέθηκες, αγωνίστηκες. Άνθρωπος με ταλέντο. Δοκιμάστηκες, απόλαυσες ατέλειωτες νύχτες με αναλώσιμους ανθρώπους. Πρόσωπα χλωμά που άρχισαν να ρουφούν το είναι σου. Εμπειρίες. Αυτοί συνέχισαν να εκμεταλλεύονται ό,τι πιο όμορφο και αθώο είχε η καρδιά σου. Σιγά σιγά άρχισες να πιστεύεις πως η καρδιά σου δεν ήταν τόσο καθαρή. Πως τα μάτια σου θόλωναν επικίνδυνα. Χανόσουν σε μονοπάτια περίεργα, ψάχνοντας το λόγο για να ζεις. Είχες ξεχάσει πως το να ζεις δεν είναι κάτι άλλο παρά μια συμφωνία με τον εαυτό σου. Να είσαι ο εαυτός σου. Ναι, αλλά ποιος ακριβώς είναι αυτός. Μετατοπίστηκες από το μέσα στο έξω, από την ουσία στην εικόνα. Δύσκολος δρόμος πολύ. Ήρθε εκείνος που σε έκανε να πιστέψεις. Πάλι στο φως των ματιών σου. Που το είδε αυτός δεν ξέρεις. Και για ποιο λόγο ακριβώς, αλλά δεν σε ενδιαφέρει. Ήταν πάντα δίπλα σου, νοητά και φυσικά. Όλες οι νύχτες σου από εκεί και πέρα θα ήταν διαφορετικές. Δεν θα μπορούσαν να είναι ίδιες. Άλλαξες, μεγάλωσες απότομα. Δεν ήθελες ακόμα. Πρέπει να φύγεις. Να καθαρίσεις. Πώς όμως? Σταμάτησες να εξηγείς. Δεν τρέχουν πια δάκρυα. Κρύφτηκαν τα νοήματα. Απώλεια. Απόλυσες τον άνθρωπο μέσα σου. Οι ιδέες σου γίναν αναλώσιμες ουσίες στο στόμα του λύκου. Φωτιά. Θάνατος. Άκου. Το παράθυρο είναι ακόμα ανοιχτό. Το παράθυρο είναι ακόμα ανοιχτό. Τα δέντρα κοιτάζουν ακόμα τον ουρανό. Το νερό τρέχει σε ένα δικό του ρυθμό. Πώς να τον αλλάξεις. Πώς να τον αλλάξεις? Δες τα σχήματα που κάνει. Σαν κρίσταλα δεν είναι. Ποιήτρια ήθελες να γίνεις. Να ποιήσεις πάθη. Τα πάθη σε κυνηγούσαν πάντα. Αξιοσέβαστη ποιήτρια. Πιστή στη μοναξιά της επιλογής σου. Τώρα πια πεθαίνεις κάθε μέρα. Πεθαίνεις σαν μια ήρεμη εικόνα. Μια εικόνα μιας πόρνης που δεν πουλήθηκε ποτέ. Που κοιτούσε τους άλλους στα μάτια. Γιατί τελικά τα δικά της ήταν καθαρά. Ο πόνος των ανθρώπων που μεγαλώνει. Η αδικία που θεριεύει. Ο αγώνας για να ζεις και να ελπίζεις. Το ξεπούλημα της ψυχής που δεν το δέχτηκες. Ποτέ. Πούλησες μόνο το κορμί σου. Αλλά ακριβά. Μια κόκκινη κουρτίνα. Χιλιάδες άνθρωποι. Που δεν θα σε μάθουν ποτέ. Ποτέ. Που δεν θα δουν το αίμα που στάζει στο στήθος σου. Αλλά τα κόκκινα σου χείλη. Οι δικές τους οι αμαρτίες. Οι δικές τους αμαρτίες.
πολλαπλάσιες των δικών σου. Δεν είναι η πόρνη που δεν σέβεται. Δεν είναι ο άλλος που σου φταίει. Είμαστε όλοι εμείς που δεν θα αλλάξουμε ποτέ. Που θα δικάζουμε το διαφορετικό. Γιατί δεν μπορούμε να το αγγίξουμε. Δεν είμαστε εχθροί, αλλά φίλοι. Δεν πρέπει να είμαστε εχθροί. Κάποια μέρα θα ανατείλει ο ήλιος της αγάπης, που θα μας φέρει πιο κοντά και θα αποκαλύψει τους καλύτερους αγγέλους. Δεν πρέπει να είμαστε εχθροί. Κάποια μέρα θα ανατείλει ο ήλιος της αγάπης.